Στην αίθουσα του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης έγινε πολιτικό μνημόσυνο των αημνίστων προέδρων των κομματικών οργανώσεων της Νέας Δημοκρατίας Θεσσαλονίκης. Την συγκέντρωση χαιρέτησε ο πρόεδρος της ΝΟΔΕ, κύριος Λουκάς Ανανίκας. Στη συνέχεια μίλησαν ο Υφυπουργός Γεωργίας, κύριος Χρήστου Κοσκινάς, πρώην συνεργάτης του Προέδρου Αντωνίου Βεζίρογλου, με θέμα αναφορά στην πολιτική δράση του. Ο Πρόεδρος του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, κύριος Παντερής Κωνσταντινίδης, έκανε μια αναφορά στην κοινωνική δράση του Αντωνίου Βεζίρογλου. Ο Ευρωβουλευτής, κύριος Μενέλεος Χατζηγεωργίου, φίλος και συνεργάτης του αημνίστου Χρήστου Γαϊντατζή, αναφορά στην πολιτική και κοινωνική δράση του. Εν συνεχεία μίλησε ο βουλευτής κύριος Στάσος Πηλιόπουλος, πρώην πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, με μια αναφορά στην επιστημονική και συνδικαλιστική δράση του Χρήστου Γαϊντατζή. Η νομάρχη Συμμαθίας, κυρία Φανή Παρτσαφυλίδου, έκανε μια αναφορά σε προσωπική της εμπειρία από τη συνεργασία της με τον Χρήστο Γαϊντατζή. Το πολιτικό μνημόσυνο έκλεισε ο συνεργάτης των δύο αημνίστων στελεχών της παράταξης, πρόεδρος της Βιομηχανίας Ζάχαρης και μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας, κύριος Κωνσταντίνος Μαρινάκης. Στα πανεπιστήμια τα επεισόδια ήταν καθημερινό γεγονός. Και η νεολαία έφραζε και οι ελευθερίες που είχαν δοθεί ξαφνικά και απότομα ήταν τέτοιες που τους έδιναν τη δυνατότητα να φτάνουν σε κάποιες περιπτώσεις στην υπερβολή. Και τότε, στα τέλη τα ξενύχτια και ομέλειες των σχολών, θυμάμαι σαν τώρα ένα βράδυ της Εθνικής Σχολής, τις 2 το βράδυ, το μακαρίδο Αντώνιο Βεζίρογλου να έρχεται, να μας φωνάζει πίσω στο γραφείο του, ηρεμεί τα πνεύματα, να μας καθοδηγεί και να δίνει για μας ένα πρότυπο και ένα πραγματικά υπόδειγμα πολιτικής και κοινωνικής ζωής. Ζήσαμε από κοντά τον άνθρωπο αυτό. Εγώ θα μπορούσα να περιγράψω τον Αντώνιο Βεζίρογλου με μια λέξη που πιστεύω ανταποκρίνεται πλήρως στην πραγματικότητα. Ήταν ο άρχοντας. Ήταν ο άνθρωπος που έφερνε μαζί τη μικροσιατική του καταγωγή, έφερνε μαζί τη δίψα για να φτιάξουν εδώ μια νέα ζωή, έφερνε μαζί την δημιουργικότητα, έφερνε μαζί την ηρεμία και την ήρεμη δύναμη. Αυτό τον Αντώνιο Βεζίρογλου ζήσαμε εμείς. Τα κομματικά στελέχη και η νεολαία της εποχής εκείνης θυμόμαστε πάντα τον Αντώνιο Βεζίρογλου. Εγώ είχα την εμπειρία να ζήσω πολύ κοντά του, πάρα πολλές ώρες, και οφείλω να πω ότι πολλά διδάχτηκα και σε πολλά πράγματα υπήρξε για μένα δάσκαλος. Λίγες μέρες που το χάσουμε, τον είχα επισκεφτεί στο Γιάννου Σταυρό. Και όταν βρισκόταν πάνω στην αρρώστια του, γυρίζει και μου λέει, ήταν τότε οι μέρες που γινόταν οι εθνικές εκλογές με μια μεγάλη ένταση και μια μεγάλη μαχητικότητα από όλες τις παρατάξεις. Εκείνο μου με ρώτησε, όταν είπα πως στην υγεία σου πρόεδρε, πώς πάει η νεολαία, πώς θα έχετε χρήματα, τι χρειάζεστε. Και πραγματικά είναι την ώρα ένιωσα να παραδείσω. Ήταν ο άνθρωπος που την ώρα της μάχης, της ανθρώπινης μάχης, δεν έφερε από κοντά τη σκέψη για αυτό που είχε πλέον γίνει βίωμα και τρόπο ζωής. Αυτό που πραγματικά τότε μας έκανε μας να συγκινηθούμε και έκανε όλη την νεολαία, τα νιάτα τότε εκείνα τα οποία σφίζαν από ζωή, να νιώθουν ότι έχουν από πάνω τους αυτό τον ήρεμο πατέρα που ήξερε στην κάτω γη, που ήξερε να τους ουδευτεί. Κυρία Γαϊντατζή, θα μου επιτρέψετε από μια άλλη πολιτική γωνία να σκιαγραφίσω την προσωπικότητα του φίλου Αντώνιου Βεζίρογλου, ο οποίος υπήρξε πάντα το υπόδειγμα του γεωργού, του κτηματία, του εμπόρου, του βιομηχάνου, ειδικότερα ο γειτονίτερος χάραξε
Προεδρία των Εργασιών της Εθνικής Ελεύσεως. Ο Αντώνης Βεζίρογλου γεννήθηκε στη Μαργανησία Νικαστασίας και τελείωσε το εκπαιδευτικό στο Βεζιρόγλιο Δημοτικό Σχολείο. Τις γυμνασιακές σπουδές τις έκανε στην Σμυρνή στο Λύκειο του Αλόγου. Δυστυχώς ο πρόωρος θάνατος του πατέρας του, του Γιάννου Βεζίρογλου, στα 17 χρόνια τον βρήκε πλέον διαχειριστή της κλιματικής περιουσίας. Θα ήθελα να τονίσω ένα στοιχείο της οικογένειας και της πρόβλεψης στην οποία ήταν. Ο Γιάννης Βεζίρογλου το 1914 επρόβλεψε την επερχόμενη καταστροφή του ελληνικού στοιχείου και οποία υπήρχε στην καταστροφή της Μικρασίας να ανταλλάξει ένα τμήμα των κτημάτων του με το κτήμα αυτό το οποίο υπάρχει σήμερα στη Βέρεια ή στο χωρίο της Κοινά Ελλάδα. Και πλέον αυτό το πρωτόκολλο κτήμα με σκλήνια ο Αντώνης Βεζίρογλου έδωσε το παράδειγμα στους γύρω γεωργούς και μπορώ να πω ότι είναι ο πρωτοπόρος πλέον της ανάπτυξης της γεωργίας στην περιοχή αυτή. Πράγματι, είναι καθήκον όλων μας στο πέρασμα του χρόνου να φέρουμε κοντά μας ανθρώπους που άφησαν βαθιά χαραγμένη τη μνήμη της προσωπικότητάς τους. Ο Αντώνης Βεζίρογλου, το υπόδειγμα της εντιμότητας, με την κύρια αίσθηση του καθήκοντος και την προσήλωσή του στα ηθικά προστάγματα, ήταν το πρότυπο του σωστού ανθρώπου που ενέπνεε τον σεβασμό με την πάντοτε απλή και ειλικρινή κρίση. Τον εκλεκτό ανάμεσα στους εκλεκτούς επέλεξε ο τότε πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Καραμανλής για να αναλάβει το διπλό έργο της δημιουργίας της βιομηχανίας Ζαχάρος, αλλά και της πρώτης σύλλης, τον τέταρτο. Ο γεωργός κτηματίας, φίλος, Λομήλακος, Αντώνης Βεζίρογλου, έβαλε σε σωστές βάσεις με σκληρή δουλειά και τις δύο δραστηριότητες. Μπορώ χωρίς καμία υπερβολή να τονίσω ότι τα γεράφτα θεμέλια άντεξαν στον χρόνο και ίσως να είναι από τις μοναδικές περιπτώσεις μια δημόσια επιχείρηση να μην έχει μια τόσο ραγδαία και κερδοφόρα εξέλιξη με τη δημιουργία 5 άλλων εργοστασίων. Ο Ευρωβουλευτής και Αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, κ. Μενέλος Αντιγεωργίου, στενός συνεργάτης του Χρήστου Καϊταζή, αναφερθεί από λίγο για την πολιτική και κοινωνική δράση. Κύριε Βεζίρογλου, κύριε Γραφτή, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, η σημερινή συγκέντρωση σκοπό έχει να φέρει στη μνήμη μας και να θυμίσει δύο στελέχη της παράταξής μας που δεν βρίσκονται πια μεταξύ μας. Τον Αντώνη Βεζίρογλου και τον Χρήστο Καϊταζή. Και οι δυο υπήρξαν πρόεδροι της μετά τη μεταπολίτευση περίοδο, όταν η παράταξή μας ξαναδημιουργούνταν από τον Κωνσταντίνο Καραμανλή μέσα σε ένα νέο κόμμα, το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Όμως η τιμή δεν απευθύνεται μόνο στην δραστηριότητά τους μέσα στην Νέα Δημοκρατία. Απευθύνεται η τιμή σε δύο ανθρώπους εκλεκτά μέλη της κοινωνίας μας, πετυχημένα στην ιδιωτική και στην επαγγελματική τους ζωή, που η παρουσία τους σε αυτόν τον κόσμο δεν πέρασε απαρατήρητη. Βλέποντας κανείς τριγύρω του τη ζούγκλα μέσα στην οποία ζούμε, την ψευδιά, την απάτη, την τρομοκρατία, τους πολέμους, αναλογίζει
διέλυσε να κάνει ο Θεός τον καλό κακαθό κατά την αρχαία ρίση. Είχαν και οι δύο, και ο Βεζίρογος και ο Γαϊταξής, ορισμένες ιδιαίτερες ιδιότητες που τους χαρακτήριζαν σε αυτούς. Γι' αυτό και στη ζωή μου που γνώρισα πάρα πολλούς ανθρώπους και συνδέθηκα μαζί τους, αυτές οι ιδιαιτερότητες που υπήρξαν σε αυτούς τους δύο ανθρώπους και σε πολύ λίγους άλλους μαζεμένες τόσες μαζί, με κάνουν να τους έχουν ξεχωρίσει μαζί με πολύ λίγους άλλους, επαναλαμβάνω, μέσα στη συνείδησή μου σαν τους πραγματικούς, καλούς, καθαρούς ανθρώπους. Είχαν και δυο μια σπάνια πνευματική διάρκεια και εμπειρία, αλλά και μια απέραντη ευαισθησία και καλοσύνη για τους συνανθρώπους. Ήσαν σκληροί και επίμονοι όταν ήθελαν να διεκδικήσουν δικαιώματα ή να επιβάλλουν τη γνώμη. Όπως και οι δυο, ποτέ δεν προσπάθησαν να επιβάλλουν τη γνώμη τους αυταρχικά και με φωνές. Την επιχειρηματολογία τους την ανέπτυσαν ήρεμα. Ο Βεζίρογου με το ολίγιο ύφος και την βαριά φωνή, ο δε Γαϊταξής πάντοτε με ένα χαμόγελο που ήταν μόνιμα εγκατεστημένο στο πρόσωπό του, αλλά και με μια σταθερότητα που την έβλεπε κανείς και στη φωνή του και στα μάτια του. Η ακτινοβολία τους προκαλούσε το σεβασμό όχι μόνο στους φίλους τους, αλλά και τους πολύ στενούς φίλους τους. Ο Βεζίρογος, όπως είναι γνωστό, είναι συγγενής μου εξ αρχιστίας, είναι κύριος του γυναίκα μου. Με τον Γαϊταξή υπήρξαν στενός συνεργάτης και φίλος για πολλά χρόνια. Ποτέ μου δεν τους μίλησα στον ελληνικό. Μου προκαλούσα και ίδιο ένα τέτοιο σεβασμό που ήμουν υποχρεωμένος να τους πληρώσω στο ελληνικό. Το αίσθημα της ευθύνης που τους χαρακτήριζε το αποδείχνυαν όταν αναλάβανε να εκτελέσουν κάποιο έργο. Είχαν ένα εκλεκτισμένο sense of humor και οι δύο. Ο Βεζίρογο του άρεσε πάντοτε να παραφράσει την παροιμία «Κάλλιο, πλούσιος και φτωχός παρά υγιής». Την έλεγε «Κάλλιο, πλούσιος και υγιής, χαρά φτωχός δεν υγιής». Τους άρεσε πάντοτε το τέλειο. Και τους άρεσε επίσης και το ωραίο, κάθε είδους ωραίο. Ήταν εξάλλου στα νιάτα τους και οι δυο ωραίοι άνθρωποι. Ο Χρήστος Γαϊταξής γεννήθηκε στις Σέρρες. Εκεί πέρασε την παιδική του ηλικία και το γυμνάσιο. Καλός μαθητής ασχολήθηκε και με τον αθλητισμό. Όταν τελείωσε το γυμνάσιο πήγε στην Αθήνα, όπου σπούδασε ιατρική. Ο μεγαλύτερος αδερφός μιας οικογένειας με 4 παιδιά, 2 κορίτσια και 2 αγόρια, δεν υπηρέτησε στο στρατό τότε σαν μπροστά της οικογένειας. Ο βουλευτής Τάσος Γεωργούλος θα κάνει αναφορά στην επιστημονιστική και συνδικαλιστική δράση. Κύριε Βεζίρογου, κύριε Γαϊταξή, κύριε Τάσο Γαϊταξή, κυρίες και κύριοι, αισθάνομαι καταρχήν την ανάγκη να συγχαρώ όλους όσους εμπνεύστηκαν και πραγματοποίησαν τελικά αυτήν την όμορφη και σεμνή παράγωγη εκδήλωση. Μια εκδήλωση απόδοσης της οφειλόμενης τιμής σε δύο ανθρώπους που τόσο πολλά προσέφεραν και που ανάλωσαν τη ζωή τους στον βωμό του χρέους απέναντι στην παράταξή μας, απέναντι στη συντεταγμένη κοινωνία μας, απέναντι στους συνανθρώπους μας. Μια εκδήλωση που παράγει να αποδεικτεί πως στη δύσκολη εποχή που ζούμε, μια εποχή που κύριο γνωρισμά της είναι η καταβαράκτωση των ηθικών αξιών, υπάρχουν φορείς, υπάρχουν άνθρωποι, λιγοστή δυστυχώς,
που δεν κουράζονται, αλλά και δεν τρέπονται να κοιτάζουν πίσω, προκειμένου όχι μόνο να τιμήσουν, αλλά το σημαντικότερο, να παραδειγματιστούν από την λαμπερή, την ατσεγάτιαστη και την κρυμμυρισμένη από το πάθος της δημιουργίας και της προσφοράς πορεία κάποιον, προκειμένου να παραδειγματιστούν όπως προανέφερα και να καθοδηγούνται τελικά από την πορεία. Τέτοια ήταν η πορεία και το αείμνης του Χρήστου Καϊτατζή και στον χώρο του ιατρικού συνδικαλιστικού κινήματος, κυρίες και κύριοι. Προσωπικά ευχαριστώ από την καρδιά μου τους οργανωτές αυτής της εκδήλωσης, γιατί μου έδωσαν, μου προσέφεραν, θα έλεγα, αυτή την ιδιαίτερα τιμητική για μένα ευκαιρία να αναφερθώ με την ιδιότητά μου του τέος Προέδρου του Ιατρικού Συλλόγου της Θεσσαλονίκης, στην πλούσια, στην ανεκτήμητη και στην μοναδική προσφορά του Χρήστου Καϊτατζή. Όχι μόνο για την πόλη μας, αλλά και ευρύτερα και μέσα πάντα από τις τάξεις του Ιατρικού Συλλόγου της Θεσσαλονίκης για ολόκληρο τον εργατικό χώρο. Όπως λοιπόν διαπιστώνεται μέσα από τα επίσημα αρχεία του Ιατρικού Συλλόγου της Θεσσαλονίκης και τον ατομικό φάκελο του Χρήστου Καϊτατζή, στον οποίο με πολλή συγκίνηση ανέπαιξα τις τελευταίες μέρες, ο αείμνηστος γεννήθηκε, όπως προανέφερε το φίλος μου μελέλος του Μητρολογίου του 1912 στις Σέρρες. Σπούδασε την ιατρική επιστήμη και πήρε το διπλωμά του από την Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών το 1939. Μια που στην εποχή εκείνη δεν υπήρχε αντίστοιχη σχολή στην πόλη μας. Αυτή δημιουργήθηκε λίγο αργότερα, το 1952, και ετοιμαζόμαστε σε λίγο σύντομα να γιορτάσουμε τα 50 χρόνια της. Νέος γιατρός, όπως διαπιστώνεται, και σε ηλικία μόλις 32 χρονών, το 1945, ασχολείται για πρώτη φορά με τον ιατρικό συνδικαλισμό. Στοιχείο που αποδεικνύει στο ενδιαφέρον του την αγάπη του για τα προβλήματα του χώρου, αλλά και την αγάπη που παράγει από τους συναδέλφους του. Το 1951 καταλαμβάνει την θέση, ύστερα φυσικά από εκλογές, την θέση του γραμματέα του Ιατρικού Συλλόγου της Θεσσαλονίκης. Μια θέση που κατά την άποψή μου σηματοδοτεί την παραπέρα πορεία του. Πάντα στον χώρο του Ιατρικού Συνδικαλιστικού Κινήματος. Το 1958 εκλέγεται για πρώτη φορά πρόεδρος στο σύλλογό μας. Η απέραντη εκτίμηση και αγάπη, αλλά και η μοναδική εμπιστοσύνη των συναδέλφων του ιατρικού κόσμου της πόλης μας, τον οδηγούν στη θέση του Προέδρου του Ιατρικού Συλλόγου της Θεσσαλονίκης και κατά τις εκλογές του 1962, αλλά και κατά τις εκλογές του 1965. Ενώ στη θέση αυτή παρέμεινε μέχρι και το 1974. Μετά την εκπολή του στρατιωτικού καθεστώτος τον Απρίλιο του 1967, ο ίδιος και οι συνεργάτες του υπέβαλαν την παρέτησή τους. Παρέτηση που δεν έγινε όμως δεκτή. Συνεχίζει ο Χρήστος Καϊτατζής και κατά την δύσκολη αυτή περίοδο να προσφέρει τις υπηρεσίες του, χωρίς να συνεργαστεί ποτέ, όπως αναφέρουν ζώντες, επιζώντες συνεργάτες του, να ασχοληθεί ποτέ ενεργά με το στρατιωτικό καθεστώς. Ενώ δεν ήταν ίδιες συμπεριφορές που αντιπαρατέθηκαν σε αυτό, με αποτέλεσμα την μεθόδευση της απομάκρυνσης του από το Ιατρικό Σύλλογο της Θεσσαλονίκης. Απομάκρυνσης όμως που ποτέ δεν αποτελήθηκε, γιατί ποιος είχε τη φυσική δύναμη, αλλά και το ανάστημα τρουτικό, κυρίες και κύριοι, να τα βάλει με έναν πρόεδρο του διαμετρήματος, του ύψους και του βαθμού της καταξίωσης και της αναγνώρισης του Χρήστου του Καϊτατζή. 29 λοιπόν χρόνια, μια ολόκληρη ζωή αγώνων μέσα από τις τάξεις του Ιατρικού Συλλόγου της Θεσσαλονίκης και στην πρώτη πάντα γραμμή των αγώνων σκληρών και δημιουργικών. 20 ολόκληρα χρόνια στην θέση του Προέδρου του Ιατρικού Συλλόγου από το 1951 μέχρι το 1974. Με μια μικρή μόνο ανάπαυλα αναφέρομαι στην περίοδο 54-58, όπου άλλο ένα καταξιωμένος τέλεχος, βουλευτής αργότερα του κόμματός μας, ο αείμνηστος επίσης Γιάννη Κοντούλης, παρέλαβε τη σκητάλη. Μια αναγνώριση χωρίς προηγούμενο, κυρίες και κύριοι, στην ιστορία του συλλόγου μας. Μια αναγνώριση που δεν είναι τυχαία, αλλά αποτέλεσμα της πολλής δουλειάς, της συνέπειας, της υπευθυνότητας, της αγιοκρατίας, της γλυκύτητας και της ανεκτικότητας, γνωρίσματα με τα οποία όλα αυτά τα χρόνια του Καϊτατζής προσέφερε τις υπηρεσίες του στους συναδέλφους του. Ήταν λοιπόν πρικισμένος ο Χρήστος Καϊτατζής με πολλές αρετές. Ήταν όμως πρικισμένος
εξειδικευμένος και με σπάνια διοικητικά προσόντα. Αρκετές και διοικητικά προσόντα που πολύ σύντομα τον καθιέρωσαν πανερμίως, με αποτέλεσμα για 2 ολόκληρες δεκαετίες να θεωρείται ως ο πρίτανης του ιατρικού συστηγαστικού κινήματος σε ολόκληρο το εργατικό χώρο. Αξιότιμη κύριε Βαζίλογλου, αγαπητέ κύριε Τάσο Μητροπή, επίσημοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί παλιοί φίλοι και στενοί συνεργάτες. Ευτύχησα όταν κλήθηκα στις αρχές του 1977 να προσφέρω τις υπηρεσίες μου στον κομματικό μηχανισμό, την κομματική οργάνωση, να συνεργαστώ με πρόεδρο τον αείμνηστο Χρήστο Γαϊτατζή και να ξεκινήσω μαζί του στα πρώτα μου βήματα. Ευτύχησα να αναφυτεύσω κοντά στον μεγάλο πολιτικό δάσκαλο. Να συνεργαστώ στενότερα μαζί του 7 χρόνια και να κερδίσω μια ανθρώπινη και ειλικρινή φιλία που με βοήθησε αργότερα αποφασιστικά στις δυσκολίες που αντιμετώπισα και εγώ, όπως όλοι μας, όταν συμμετέχουμε ενεργά στον δύσκολο και σκληρό πολιτικό και κομματικό χώρο. Ευτύχησα ακόμη να μετέχω σε μια εκτελεστική επιτροπή που αποτελείται από αξιόλογα στελέχη που απόψε σχεδόν όλοι τους εδώ ανάμεσά μας, και αυτό ειλικρινά ιδιαίτερα με χαροποίησε από τη στιγμή που τους είδα και με συνεκίνησε, όλοι καταξιωμένοι σε αξιόλογες πολιτικές, κομματικές, συνδικαλιστικές εξέχουσες θέσεις. Δεν ευτύχησα βέβαια να γνωρίσω τον πρώτο πρόεδρο και εκλεκτό του Κωνσταντίνου Καραμαλή, τον αείμνηστο Αντώνιο Πεζιό. Πάντως είμαι βέβαια πως το πνεύμα και των δυο που βρίσκεται τούτη τη στιγμή ανάμεσά μας και μας παρακολουθεί θα χαίρεται και θα καμαρώνει για την παρουσία μας. Φίλοι μου, είναι πάρα πολύ φυσικό, χωρίς να είναι σχήμα λόγου, όλοι εμείς οι παλιοί στενοί συνεργάτες του Χρήστου Γαϊτατζή να νιώσουμε απόψε ότι βρισκόμαστε σε μια ατμόσφαιρα έντονα φωτισμένη από συγκίνηση και από ποικίλα συναισθήματα, γιατί αξιοθήκαμε απόψε όλοι μαζί να βρεθούμε σε αυτήν την αίθουσα και να εκπληρώσουμε μια ηθική υποχρέωση και μια επιθυμία πολλών χρόνων. Πρώην Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδιακής κύριος Κωνσταντίνος Χρυσογιάννης θα αναφερθεί στη δραστηριότητα του οποίου έχει τον Πρόεδρο. Κυρία Πρεσβύτερο, κύριε Γαϊτατζή, κυρίες και κύριοι, αποτελεί ομολογουμένως τιμή για μένα η δυνατότητα να μιλήσω λίγο για τους πιο μεγάλους αγώνες λόγω θανάτου της Νέας Δημοκρατίας και ειδικότερα της παρατάξεως μας. Τόσο ο Αντώνης Πεζίρογλου όσο και ο Χρήστος Γαϊτατζής υπηρέτησαν ιστορικά το χώρο και προσέφεραν πολλά. Μπορεί να πει κανείς ανεπιφύλακτα πως έβαλαν ισχυρά θεμέλια στην όλη πορεία της Νομαρχιακής Επιτροπής Νέας Δημοκρατίας Νομού Θεσσαλονίκη έως το 1981. Δικαίως ο Κωνσταντίνος Καραμαλής τους επέλεξε τότε για την ηγεσία αυτή. Συγκινημένοι όλοι εμείς οι άμεσοι συνεργάτες και των δύο, χαιρετίζουμε τη σημερινή ημέρα με υψημένα αισθήματα και συναισθήματα και συγχαίρουμε τη Νέα Δημοκρατία Θεσσαλονίκης του Κέντρου για αυτή την πράξη. Είναι αλήθεια πως η απουσία ανθρώπων με τόσο έντονη και παραγωγική παρουσία δημιουργεί απόλυτα κενά. Κοινωνικά και οι ιδιωτικόμενοι είχαν υψηλή παρουσία και μεγάλες προσφορές προς τον ευρύτερο κοινωνικό χώρο. Ειδικότερα ο Αντώνης Πεζίρογλου προς τον εμπορομηχανικό χώρο και ο Χρήστος Γαϊτατζής προς τον ιατρικό
δώσαν ως αντίστοιχοι πρόεδροι πολλά και απαιτέλεσαν ισχυρές προσωπικότητες στους χώρους αυτούς που υπηρέτησαν. Στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας, το πέρασμα και των δύο προέδρων της νομαρχιακής μας υπήρξε ιστορικό και αντιμόνιμο. Ως μέλος και γενικός γραμματέας της διοικήσεως και των δύο, μπορώ να έχω ιδιαίτερη γνώμη πάνω σε αυτό. Η μορφή τους άφησαν εξίτηλα στοιχεία. Η πίστη τους δε στο κόμμα, η αξιοσύνη, λογική, ηθική, διορατικότητα και ψυχική αμυντορότητα ήταν τα θεμέλια της έντονης παρουσίας του. Υπήρξαν άριστο δείγμα, παράδειγμα, με ουσιαστικές προσφορές που τις χαρακτήριζαν μεγαλύτερη λεπτότητα με το μικρότερο πρόεδρο. Γι' αυτό ποτέ δεν θα ξεχαστούν και γι' αυτό σωστά η Νέα Δημοκρατία Θεσσαλονίκη σήμερα τιμά τη μνήμη των δύο αυτών μεγάλων χώρων. Οι πραγματικά μεγάλοι άνθρωποι της ζωής λείπουν όταν πεθαίνουν από τους συνανθρώπους. Όμως ποτέ δεν ξεχνούνται, γιατί η παρουσία τους, τα λόγια τους, η όλη φιλοσοφία της ζωής τους φωτίζουν παραγωγικά κάθε παρόν και κάθε παρόν. Και εδώ ακριβώς δεν ισχύει η δύναμη του χρόνου και αυτό δείχνει σήμερα επιτυχώς η Νέα Δημοκρατία Θεσσαλονίκης, πως συμβαίνει για τους αείμνηστους Αντώνη Βεζίρογλου και Χρήστο Γαϊταντή. Ας είναι λοιπόν αιώνια η μνήμη των δύο αυτών μεγάλων αγωνιστών της Νέας Δημοκρατίας, των δύο μεγάλων αγωνιστών της παρατάξεως. Και ο Μηχανίας Ζαχάριος κ. Κώστας Μαρινάκης να έρθει στο βήμα και να κλείσει τη σημεία αυτή τελευταία. Με λίγα λόγια για τους δύο μεγάλους αγωνιστές της ΕΡΕ και της Νέας Δημοκρατίας. Πρέπει να σας πω ότι ένιωσα λίγη έκπληξη όταν έλαβα γνώση αυτής της δημόσιας συνεδρίσης. Γιατί πρέπει να ομολογήσουμε ότι εμείς, ότι η παράταξή μας εύκολα ξεχνάει τους αγωνιστές και πρέπει ακόμα να αποκτήσουμε τη συνείδηση ιστορική του ποιοι είμαστε και τι προσέφερε εδώ και χρόνια η μεγάλη παράταξή μας στην Ελλάδα και στη Δημοκρατία. Πριν λίγο καιρό, πριν λίγο ένα-δυο μήνες, είδατε με πόσο ιστορικό θράσος ανοίγεραν τον Αδριάτα του Βελουτέρου. Και είδατε ακόμα με πόση καταπληκτική υποκρισία εκκίνησαν τον Ζαχαριάδη. Αυτά πρέπει να μας προβληματίζουν, γιατί αποτελούν στοιχεία που πρέπει να δώσουν κίνητρα στους δικούς μας ανθρώπους να τιμούν και τις μεγάλους και τις μικρούς. Δεν θέλω να πλατιάσω, γιατί αρκετά σας κουράσανε απόψε. Επιτρέψτε με μόνο με λίγα λόγια να σχεδιατήσω, όπως και εγώ έζησα κοντά τους δυο αυτούς μεγάλους αγωνιστές της παρατάξεως τους. Ήταν, θυμάμαι, ένα απόγευμα στις αρχές Οκτωβρίου του 1974. Με είχε καλέσει με άλλους παλιούς αγωνιστές στο γραφείο του ο Αντώνης Βεζίρογλου. Πολλοί από τους αγωνιστές αυτούς είναι απόψε κοντά μας. Επιτρέψτε με να αναφερθώ και στη μνήμη της μεγάλης αγωνίστριας Νέλης Μεγκάπη, η οποία μας έδειξε και αυτή. Μόλις είχαμε ανασάνει από την οδυνηρή Λιτακτορία και λίγες μέρες πριν, στις 4 Οκτωβρίου του 1974, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής είχε εξαγγείλει την κίνηση της Νέας Δημοκρατίας. Ήταν πολύ φυσικό να αναθέσει
στην ηχό της πόλης μας. Την εκπομπή αυτή χτυπάει έντονα η καρδιά της πόλης μας. Είναι ο απόϊχος από τα καθημερινά της θέματα, τα ποικίλα προβλήματά της που αγγίζουν τον καθένα μας. Είναι η ηχό της πόλης μας.